κοιλιακοί και υπάρχουν και οι hip flexors. Όταν γυμνάζεις τους κοιλιακούς σου, σφίγγουν, οπότε γίνεται αυτή η κίνηση στο σώμα. Ωστόσο, όταν αντί για να γυμνάζεις τους κοιλιακούς σου, γυμνάζεις τους hip flexors, γίνονται πιο κοντοί και τραβάνε τη λεκάνη προς τα πίσω. Και γίνεται αυτή η καμπύλη, η οποία είναι κακιά για τη μέση και εμφανισιακά δεν είναι ωραία. Οπότε, πρέπει να γυμνάσεις τους κοιλιακούς σου χωρίς να γυμνάσεις τους hip flexors. Οι flexors είναι ανταγωνιστές μυς με τους γλουτούς, οπότε πρέπει να γυμνάζεις τους κοιλιακούς σου έχοντας τους γλουτούς σφιγμένους, γιατί όταν έχεις ένα μυς σφιγμένο δεν μπορεί να γυμνάζεται ταυτόχρονα ο ανταγωνιστής μυς. Οπότε, θα κάνεις κανονικά τους κοιλιακούς σου, απλά θα είσαι γέφυρα ώστε να είναι σφιγμένοι γλουτοί. Κάνεις όσο μπορείς. Κράτα τους γλουτούς σφιγμένους, κρατώντας τη γέφυρα ψηλά. Ωραία. Με αυτόν τον τρόπο γυμνάζεις τους πάνω κοιλιακούς. Πρέπει να γυμνάσεις και τους κάτω κοιλιακούς, χωρίς ωστόσο να γυμνάσεις hip flexors. Πώς το κάνεις αυτό? Θα πάρεις ένα μαξιλάρι ή μπορείς να βάλεις και τα χέρια σου, αλλά είναι πιο βολικό με ένα μαξιλάρι, και θα το βάλεις στη μέση σου, στο σημείο που πάει να δημιουργηθεί η καμάρα όταν ξαπλώνεις. Ώστε το μαξιλάρι να σε κάνει να έχεις αυτή την καμπύλη. Μετά θα γυρίσεις τα μάτια σου και θα τα φέρεις πάνω. Θα κάνεις αυτή την κίνηση αργά. Είναι πολύ σημαντικό να το κάνεις αργά, ώστε να γυμναστούν σωστά οι κοιλιακοί σου. Αν προσέξεις, με αυτή την κίνηση γυρνάμε τη λεκάνη. Ουσιαστικά η κοιλιακή γυμνάζεται όταν γυρνάει η λεκάνη, όχι όταν απλά σηκώνουν τα πόδια. Οπότε πρέπει να νιώθεις τη λεκάνη σου να γυρνάει. Και με αυτόν τον τρόπο θα παρατηρήσεις ότι σιγά σιγά θα αρχίσεις να γίνεσαι έτσι. Άμα ταυτόχρονα γυμνάζεις τους γλουτούς σου, θα αποκτήσεις αυτή την ωραία ευθυγράμμιση. Από έτσι που ήσουν πριν, γυμνάζεις hip flexors, σιγά σιγά πρέπει να γίνεις έτσι.